Να είμαστε. Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ πάλι για το άλλο ένα διαδικτυακό μάθημα ζωντανά μέσα από το stream. Μπορείτε να παρακολουθείτε κάθε Κυριακή στις 1 η ώρα. Τα μαθήματα αυτά σας τα δίνει το Living Live, δηλαδή την ουσία στο φως. Είναι μια πληνότητα των μαθημάτων που κάνω με θεματολογία οι τρεις πυραμίδες. Και ένα μέρος σας το δίνω από το διαδικτύο για να μπορείτε να το παρακολουθείτε όσοι δεν μπορείτε να είστε κοντά μας σε αυτά τα μαθήματα, τα οποία ήδη έχουν ξεκινήσει από τις 22 Ιανουαρίου με μια ομάδα και προχωράμε πάρα πολύ καλά. Σήμερα λοιπόν το θέμα του σημερινού είναι για τους χρησμούς. Γνωρίζετε τι είναι χρησμοί, θα σας γνωρίζω κιόλας. Και τι γινόταν την παλιά εποχή με τους χρησμούς και τις μαγικές αν θέλετε προβλέψεις των μαντών τότε. Και το Ματείο των Δελφών ξεκίνησε να λειτουργεί το 1400 περίπου π.Χ. Το Ματείο των Δελφών πήγαιναν, ερχόντουσαν άνθρωποι από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο, γιατί ήταν πολύ γνωστό για τους χρησμούς του, δηλαδή για τις απαντήσεις που έδινε στις ερωτήσεις του κόσμου. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι οι απαντήσεις του Μαντείου των Δελφών, της Πυθίας, ήταν τόσο καθοριστικές για εκείνη την εποχή για τα συμβάντα, που πολλές φορές να φανταστείτε ότι οι γεωργοί δεν φύτευαν τα χωράφια τους συγκεκριμένη ημερομηνία, παράκουγαν την Πυθία ποια ημερομηνία πρέπει να φυτέψουν τα χωράφια για να έχουν τη μεγαλύτερη εισοδιά. Περνόντουσαν αποφάσεις για το αν θα γίνει ένας πόλεμος ή όχι και για χιλιάδες θέματα της καθημερινής ζωής, από πολύ μεγάλα δηλαδή θέματα μέχρι πολύ μικρά. Αυτό που έχω να πω είναι ότι βέβαια σαφώς πλήρωναν όσοι πήγαιναν εκεί, όχι ακριβώς την ίδια την Πυθία, αλλά άφηναν ένα μεγάλο ποσό χρημάτων στο Μαντείο των Δελφών και στους ιερείς εκεί για τη συντήρηση του ναού και όλων των ανθρώπων εκεί, των ιερέων που ζούσαν εκεί. Και πολλές φορές, εάν δεν ήταν ικανοποιημένος ο άνθρωπος που πήγαινε εκεί από το χρησμό, από την απάντηση της Πυθίας, πλήρωνε πάλι ένα ποσό χρημάτων σε χρυσό, συνήθως, και έπαιρνε και δεύτερο χρησμό, όταν δεν ήταν σαφής η απάντηση ή δεν ήταν ευχαριστημένος με αυτό που άκουγε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί καταρχήν θεωρούμε ότι όλοι άκουγαν τους χρησμούς. Δηλαδή, από τη στιγμή που ο άλλος είχε μπει στη διαδικασία, σκεφτείτε το λίγο αυτό, έμπαινε στη διαδικασία να κάνει ένα ολόκληρο ταξίδι με τα μέσα εκείνης της εποχής, κουβαλώντας τα δώρα και όλα αυτά που κουβαλούσε. Να φτάσει εκεί, να περιμένει πολλές φορές και μέρες μέχρι να μπορέσει να πάρει μια απάντηση, σημαίνει ότι η απάντηση που έπαιρνε θεωρούσε δεδομένο ότι ήταν και σωστή. Για να όμως γλιτώσουμε λίγο σαν μαντίο το άνοιγμα, η επιτυχία των αποτελεσμάτων του χρησμού της Πυθίας ήταν κατά πόσον πίστευαν αυτοί που είχαν πάρει την απάντηση ότι αυτό ήταν εφικτό. Όσοι το πίστευαν πάρα πολύ και αφοσίωναν όλη τους την ενέργεια στο να γίνει αυτή η απάντηση, τότε ο χρησμός θεωρείται ότι ήταν πετυχημένος, γιατί είχε βγει το σωστό αποτέλεσμα. Η ερώτηση τώρα που σας θέτω είναι για να αναρωτηθείτε. Σε ένα χρησμό τέτοιου είδους, ποιος είχε την ευθύνη τελικά του αποτελέσματος και των συνεπειών, αν θέλετε, όλων αυτών των πράξεων που έκανε κάποιος μετά τον χρησμό? Ποιος είχε την ευθύνη? Η Πυθία που έδωσε το χρησμό ή ο άνθρωπος που ακολούθησε αυτό που του είπε η Πυθία? Ερώτηση. Λοιπόν, την ευθύνη την έχει πάντα ο άνθρωπος, ο οποίος αποφασίζει αν θα ακολουθήσει έναν χρησμό ή όχι. Αυτό θα το θυμόσαστε πάντα. Αυτή τη στιγμή, οποιοδήποτε περιοδικό αν ανοίξετε και κανάλι το βράδυ, υπάρχουν άπειροι άνθρωποι, όχι μόνο στην Ελλάδα, αυτό θέλω να πω ότι είναι παγκόσμιο φαινόμενο, οι οποίοι αναλαμβάνουν να σας δώσουν χρησμούς και απαντήσεις στο αν σας απατά ο άντρας σας ή η γυναίκα σας, στο αν θα κερδίσετε χρήματα ή τα χρήματα που θέλετε, στο αν η δουλειά σας θα πάει καλά, στο τι γίνεται με το παιδί σας,
Λοιπόν, χιλιάδες άτομα, τα οποία έναντι μιας μικρής ή μεγάλης αμοιβής, ανάλογα την επιτυχία που έχουν στους χρησμούς τους, σας δίνουν απαντήσεις στις ερωτήσεις που θέτετε εσείς. Ποιος έχει την ευθύνη αν πάρετε μια απόφαση βασιζόμενη πάνω σε ένα τέτοιο χρησμό, σε μια τέτοια απάντηση και καταστραφεί η ζωή σας? Ποιος την έχει την ευθύνη? Αυτός που σας έδωσε την απάντηση ή εσείς που πήγατε και ρωτήσατε και εμπιστευτήκατε μια τέτοια απάντηση αγνώστου προελεύσεως? Την ευθύνη την έχετε εσείς. Γιατί αυτό που λέμε είναι ότι την ευθύνη για οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή μου την έχω μόνο εγώ. Το αν εγώ θα ακούσω τη συμβουλή ενός μάντη, σύγχρονου μάντη, ή ενός φίλου, μιας φίλης που από πίσω μπορεί να υπάρχουν συναισθήματα φθόνου ή ζήλιας για μένα και εγώ να μην τα έχω δει. Άρα, ποιος ευθύνεται για όλα αυτά? Εγώ και μόνον εγώ. Σας θέτω λοιπόν την ερώτηση, μήπως έχει έρθει η εποχή, τώρα που ζούμε στο εδώ και στο τώρα, να παίρνουμε μόνοι μας τις απαντήσεις για τα θέματα που μας απασχολούν? Και όχι μόνο να παίρνουμε μόνοι μας τις απαντήσεις, να παίρνουμε σωστές απαντήσεις για τα θέματα που μας απασχολούν και να έχουμε 100% την ευθύνη και της ερώτησης και της απάντησης και της πράξης που θα επακολουθήσει αυτή την ερώτηση και την απάντηση. Έχει έρθει λοιπόν η εποχή μόνοι μας να καλλιεργήσουμε τη διαίσθησή μας και θα σας πω τώρα πώς γίνεται αυτό. Μέσα από μαθήματα. Μέσα από μαθήματα που δεν κρατάνε πολλές μέρες, δεν κρατάνε πολύ καιρό, αλλά εσείς οφείλετε μετά να κάνετε τις ασκήσεις, να εμπιστευτείτε το αποτέλεσμα και να προχωρήσετε μετά μόνοι σας. Εγώ κάνω διαισθητική συμβουλευτική, που σημαίνει ότι έρχεται κόσμος σε μένα, έρχομαι σε επαφή με τον ανώτερό του σε αυτό, το δικό μου ανώτερο θεϊκό κομμάτι, με το δικό σας ανώτερο θεϊκό κομμάτι και παίρνουμε κάποιες απαντήσεις. Από εκεί και ύστερα αυτές οι απαντήσεις θεωρώ ότι είναι σωστές, γιατί έχουν προέλθει από εσάς τους ίδιους και όχι από μένα. Είναι πραγματικά, ουσιαστικά παίρνετε μία απάντηση, την οποία εσείς οι ίδιοι την ακούτε, την έχετε στο κεφάλι σας και δεν μπορείτε να την αποκωδικοποιήσετε για να καταλάβετε και να ξεχωρίσετε. Αν σας μιλάει η λογική που είναι στα αριστερό μέρος του εγκεφάλου ή η διαίσθηση και το συναίσθημα, ακριβώς αυτό που έρχεται σε επικοινωνία με τον ανώτερό σας αυτό, που είναι το ξεκάθαρο μήνυμα και η επικοινωνία. Δίπλα μου σήμερα, όπως βλέπετε, υπάρχει ένας πίνακας. Αυτόν τον έχει φτιάξει μια πολύ καλή φίλη, η οποία διαισθητικά και μόνο ζωγραφίζει, έχοντας κάποια στοιχεία τον ανώτερό σας σε αυτό. Αυτός λοιπόν δίπλα είναι ο ανώτερός με αυτός. Όπως γνωρίζετε, ο ανώτερός μας αυτός δεν έχει τόσο συμπυκνωμένη δόνηση, ώστε να μπορεί να εμφανιστεί μπροστά μας με σάρκα και οστά. Παρ' όλα αυτά, κοιτάζοντας ένα πίνακα, μας βγάζει ένα συναίσθημα, μας ταξιδεύει κάπου. Αυτό ακριβώς προσπαθεί και καταφέρνει με εκπληκτικό τρόπο αυτή η κοπέλα, η οποία ζωγραφίζει ανώτερους εαυτούς και αγγέλους. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι το σημαντικό είναι να πάρετε μαθήματα ανάπτυξης της διαίσθησής σας και μαθήματα επικοινωνίας με το ανώτερο θεϊκό κομμάτι σας. Ακριβώς, για να μην έχετε κανένα ανάγκη για να πάρετε πληροφορίες για εσάς τους ίδιους. Πιστέψτε με, τις καλύτερες πληροφορίες για τα θέματα που σας απασχολούν τις ξέρει το ανώτερο θεϊκό σας κομμάτι, με το οποίο μπορείτε να έρχεστε σε επαφή και να παίρνετε απαντήσεις, τις οποίες το σημαντικό είναι ότι καλείστε να τις εμπιστευτείτε. Γιατί να εμπιστευτείτε μια απάντηση που σας δίνει κάποιος που δεν σας ξέρει, διαβάζοντας τα χαρτιά, τον καφέ ή δεν ξέρω τι άλλο, ή οποιαδήποτε άλλη μέθοδο χρησιμοποιεί ο καθένας, και να μην εμπιστευτείτε τον ίδιο σας τον εαυτό. Πιστέψτε μου ότι εσείς ο ίδιος ξέρετε καλύτερα τα πάντα για εσάς. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι υπάρχουν στο εμπόριο κάρτες αυτογνωσίας. Οι κάρτες αυτογνωσίας σύντομα θα κυκλοφορήσουν και οι κάρτες του Living Life, το οποίο σας το κρατώ σαν έκπληξη και την άλλη Κυριακή που θα σας πω περισσότερες λεπτομέρειες. Τι κάνουν οι κάρτες αυτογνωσίας? Οι κάρτες αυτογνωσίας λειτουργούν ως εξής. Θέτετε μία ερώτηση στον εαυτό σας, στο ανώτερό σας θεϊκό κομμάτι, μετά από μία προσευχή, μετά από ένα διαλογισμό, μετά από μία συγκέντρωση στην καρδιά σας,
την οποία την ανοίγετε. Θα κάνουμε ένα τέτοιο αναλογισμό σύντομο μετά στο τέλος. Και θέτετε μία ερώτηση. Μετά τραβάτε 1, 2, 3 κάρτες ή και περισσότερες ανάλογα με τον τρόπο που λέει ο κάθε ένας δάσκαλος που τις έφτιαξε. Και παίρνετε κάποιες απαντήσεις. Πιστέψτε με, οι απαντήσεις αυτές, από τη στιγμή που έχετε συνδεθεί με το θεϊκό σας κομμάτι, είναι απόλυτα ακριβείς. Απόλυτα ακριβείς. Γιατί είναι ενδείξεις, είναι τα σημάδια που εσείς ο ίδιος ζητάτε για να πάτε παρακάτω. Το εάν θα πάρετε, ξαναλέω, σωστές απαντήσεις, είναι πόσο εμπιστεύεστε τον ανώτερό σας σε αυτό. Θα σας πω ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Οι περισσότεροι από εσάς έχετε GPS στο αυτοκίνητό σας. Το εμπιστεύεστε? Εννοείται τυφλά. Τι κάνετε την ώρα που ακολουθείτε ένα GPS που σας λέει στρίψε τώρα δεξιά, στρίψε τώρα αριστερά? Έχετε βάλει μια τελική πορεία, την οποία την έχετε τοποθετήσει εσείς οι ίδιοι με τις συντεταγμένες μέσα στο GPS, και το αριστερό μέρος του εγκεφάλου σας την ώρα που οδηγείτε δεν λειτουργεί. Δηλαδή τι εννοώ? Δεν είστε στη διαδικασία πού είμαι αυτή τη στιγμή, σε ποια πλατεία, πού πρέπει να πάω για να φτάσω παρακάτω. Άρα νεκρώνω ουσιαστικά τη λογική, ακολουθώ μια φωνή η οποία μου μιλάει και μου λέει στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά, σταμάτα, πήγαινε πίσω, και με φτάνει στον τελικό μου προορισμό. Τι γίνεται όταν κάνω λάθος διαδρομή και ξεπεράσω το στενό που έπρεπε να έχω στρίψει? Το GPS κάνει επαναπροσδιορισμό διαδρομής και με ξαναπηγαίνει πάλι στο σημείο που είχα βάλει σαν αρχικό προορισμό. Σας αποκαλύπτω λοιπόν σήμερα ότι κάτι που το ξέρετε, απλά έτσι το λέμε με ένα ωραίο παράδειγμα για να γίνει κατανοητό από όλους. Υπάρχει λοιπόν και το πνευματικό μου GPS, το οποίο μπορώ να θέσω τον τελικό μου στόχο και τον τελικό μου προορισμό, δεν κάνει ποτέ λάθος. Εάν απομονώσω το αριστερό μέρος του εγκεφάλου που μου λέει μη πας τώρα εκεί πέρα ή μη κάνεις αυτό, μη κάνεις εκείνο, αλλά ακούω την πραγματική πνευματική μου καθοδήγηση, φτάνω στον τελικό προορισμό και στο σκοπό της ζωής μου, κάθε φορά όποιος και αν είναι αυτός. Αυτό ξαναλέω ότι μπορείτε να το πετύχετε όσοι έχετε ικανότητες και μόνοι σας πειραματιστείτε, αλλά είμαι εδώ ευχαρίστως μέσα από μαθήματα ενθύμησης, ξαναλέω, να σας δείξω τον τρόπο που θα φτάσετε στο σημείο να εμπιστεύεστε το πνευματικό σας GPS και να μην έχετε κανέναν ανάγκη για να πάρετε αποφάσεις ή να μην χρειαστεί να κάνετε ένα τόσο μεγάλο ταξίδι όπως κάνατε κάποτε στο Μαντίο των Αδελφών για να πάρουν απαντήσεις. Πιστέψτε με, είναι η κατάλληλη στιγμή για να ξεκινήσετε αυτά τα μαθήματα τώρα. Όποτε θέλετε, επικοινωνείτε μαζί μου και μπορούμε να τα κάνουμε. Το πόσο θα χρειαστούν εξαρτάται από εσάς, από το πόσο γρήγορα προχωράτε ή όχι. Αλλά πιστέψτε με, δεν είναι πολλά. Και μπορούμε μετά μια φορά στο τόσο να κάνουμε μια συντήρηση, αν θέλετε, του συστήματος για να δούμε πού βρισκόσαστε. Τώρα θα κάνουμε έναν πολύ γρήγορο διαλογισμό για να δούμε πειραματικά. Μπορείτε να πάρετε απάντηση από τον ανώτερό σας σε αυτό το θεϊκό σας κομμάτι και να το εμπιστευτείτε. Καταρχήν θέλω να αδειάσετε για λίγο το μυαλό σας. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εκπνεύστε από το στόμα, πολύ ωραία, αργά, και με την εκπνοή αφήστε να φύγουν όλες οι σκέψεις που αυτή τη στιγμή έχετε στο μυαλό σας. Συγκεντρωθείτε στην αναπνοή σας. Εισπνοή, κατεβάζω τον αέρα μέχρι την κοιλιά και εκπνέω από το στόμα. Παίρνω άλλη μια βαθιά αναπνοή, εισπνέω φως και αγάπη για τον εαυτό μου και με την εκπνοή αφήνω να φύγουν όλες οι σκέψεις, όλες οι βασανιστικές σκέψεις που έχω κάνει, οι άσχημες σκέψεις που έχω κάνει για τον εαυτό μου. Με αγαπώ, εισπνέω φως και αγάπη και εκπνέω φως και αγάπη, γιατί μόνο φως και αγάπη θέλω να έχω γύρω μου για μένα τον ίδιο. Θέλω τώρα, έτσι όπως είστε χαλαροί, να φέρετε στο μυαλό σας μία ερώτηση που αφορά
εσάς τους ίδιους, ίσως σε σχέση με άλλο άτομο, ίσως μόνον εσάς, αλλά σας παρακαλώ όχι κάποιον άλλον. Έρχεται στο μυαλό σας μια ερώτηση πραγματικά που σας απασχολεί, που θέλετε να πάρετε απάντηση από τη δική σας πειθία. Θέλετε να πάρετε ένα χαρισμό για αυτή την ερώτηση, γιατί είναι καθοριστική για την αυριανή σας μέρα και για το υπόλοιπο τη ζωή σας εδώ στη γη. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή σας παρακαλώ και σκεφτείτε μία ερώτηση. Δείτε το χέρι σας να παίρνει ένα μαγικό στυλό και να γράφει αυτή την ερώτηση στο μαγικό σας χαρτί. Περιμένω λίγο χρόνο ώστε όλοι να γράψετε αυτή την ερώτηση στο χαρτί. Δείτε την γραμμένη. Δείτε αυτή την ερώτηση γραμμένη που θέλετε να πάρετε απάντηση και στο τέλος βάλτε ένα μεγάλο ερωτηματικό. Συγκεντρωθείτε σε αυτή την ερώτηση. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Και τώρα επικαλούμαστε όλοι το ανώτερο θεϊκό κομμάτι μας, την αιώνια ψυχή μας, τον ανώτερό μας εαυτό, ο οποίος βρίσκεται πάντα πολύ κοντά μας για να μας δίνει τις απαντήσεις που θέλουμε. Οραματιστείτε τον απέναντί σας, να στέκεται απέναντί σας έτσι όπως είστε με κλειστά μάτια, να είναι πολύ όμορφος. Οραματιστείτε τον να έχει διάφορα χρώματα. Ποιο χρώμα θέλει ο καθένας να έχει, γιατί για τον καθένα από εμάς είναι διαφορετικά τα χρώματα. Και επικαλούμαστε επίσης και αρχαγγέλους γύρω μας, όποιον ο καθένας από εσάς είναι κοντά και εργάζεται μαζί του. Ζητήστε του να είναι παρόν σε αυτή την ένωση για να πάρετε απάντηση από τον ανώτερό σας εαυτό. Δείτε τον ανώτερο εαυτό σας απέναντί σας και δείτε μια σύνδεση μαζί του. Δείτε τις καρδιές σας από το κέντρο της καρδιάς του και το κέντρο της καρδιάς σας. Να φεύγει μια χρυσή ακτίνα φωτός και να σας ενώνει μαζί του. Δείτε τον απέναντί σας να σας χαμογελάει και να σας λέει είμαι εδώ για να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις. Είμαι εδώ για να σε καθοδηγώ και σε ευχαριστώ που επικοινωνείς μαζί μου. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εισπνέοντας φως και αγάπη. Και με την εκπνοή εκπνεύστε φως και αγάπη για σας τους ίδιους και τους γύρω σας. Πολύ ωραία. Διαβάστε του τώρα σας παρακαλώ μέσα σας αυτή την ερώτηση. Κοιτάξτε του στα μάτια. Δείτε την ένωσή σας με την καρδιά του να ενισχύεται, να χοντρένει αυτή η ακτίνα φωτός, να γίνεται πολύ δυνατή και έντονη. Και θέστε του αυτή την ερώτηση. Γράψατε πριν από λίγο στο χαρτί. Τι να κάνω, αυτό που με απασχολεί. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη πάλι, εκπνοή από το στόμα, γιατί η αναπνοή με φέρνει πιο κοντά σε εκείνον. Η αναπνοή με φέρνει πιο κοντά στη ζωή. Κάθε αναπνοή φωτίζει το φυσικό μου σώμα, όλο και πιο πολύ με φως και αγάπη. Και αυτή τη στιγμή αδειάστε το μυαλό σας και δείτε τον να σας απαντάει. Η απάντηση θα έρθει μέσω στην καρδιά σας. Θα νιώσετε την απάντηση μέσα στην καρδιά σας ή θα την ακούσετε στα αυτιά σας. Θα ακούσετε τη φωνή του να σας μιλάει και να σας απαντάει σε αυτό που ρωτήσατε. Σας αφήνω λίγο χρόνο για να πάρετε η πρώτη απάντηση που θα έρθει είναι και η σωστή. Πάρτε τώρα πάλι το μαγικό στυλό στα χέρια σας και στο μαγικό σας χαρτί δείτε τον εαυτό σας να γράφει αυτή την απάντηση. Γράψτε την απάντηση, είναι σημαντικό. Πολύ ωραία. Ευχαριστήστε τον ανώτερο σας εαυτό που ήταν εκεί. Υποσχεθείτε ότι θα επικοινωνείτε μαζί του πιο συχνά και θα τον ακούτε όταν σας μιλάει και σας καθοδηγεί. Πάρτε άλλη μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα.
Ελάτε στο εδώ και στο τώρα, ανοίξτε τα μάτια σας και διατηρήστε την αίσθηση της ένωσης με τον ανώτερο σας εαυτό και την άπειρη αγάπη με την οποία σας περιβάλλει αυτός και αρχάγγελοι που είναι πάντα οδηγοί σας. Διαφορετική για τον καθένα από εμάς και σας προστατεύει. Δεν ξέρω αν πήρατε όλοι απαντήσεις. Κάποιοι πήρατε, κάποιοι δεν πήρατε. Κάποιοι δεν ξέρετε αν θα τις εμπιστευτείτε. Κάποιοι δεν ξέρετε αν ήταν το μυαλό σας, το αριστερό μέρος του εγκεφάλου που απάντησε, ή πραγματικά η διαίσθησή σας και ο ανώτερός σας εαυτός. Εγώ θα σας πρότεινα, χωρίς να φιλτράρετε περαιτέρω αυτή την απάντηση, δοκιμάστε να την ακολουθήσετε. Αν παρόλα αυτά θέλετε να κάνουμε μαζί κάποια μαθήματα που θα μπορέσετε να δείτε μέσα από αυτά πώς να εμπιστεύεστε τις δικές σας απαντήσεις, ώστε να προχωράτε μόνοι σας με την καθοδήγηση του θεϊκού σας ανώτερου εαυτού, που είναι άφθαρτος και είναι πάντα εκεί για σας, για τον καθένα από εμάς δίπλα του. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και το σημερινό μας μάθημα, το οποίο γίνεται με άπειρη αγάπη για όλους εσάς που θα παρακολουθείτε είτε τώρα ζωντανά είτε αργότερα. Θα είμαστε μαζί την επόμενη Κυριακή. Σας ευχαριστώ. Να είμαστε.